Επειδή τις αγαπάμε τις μαμάδες και επειδή τις αγαπάμε τις γυναίκες και επειδή ίσως ένα λουλούδι δεν κάνει τη διαφορά, αλλά και αυτό ρε παιδί μου κάτι είναι. Πάμε μέχρι τη Νέα Σμύρνη να βρούμε τον αγαπητό Ταγκαλή με τον καλεσμένο του για να πάρουμε έτσι όμορφες ιδέες και να δούμε, αγαπητέ, δίνω καταρχάς το λόγο σε σένα, αν έχει ξεκινήσει ο κόσμος να ψάχνεται, να αναζητά, να παραγγέλνει για να είναι έτοιμος βεβαίως για τη γιορτή της μητέρας. Έτσι είναι, Μάιρα, όπως και κάθε χρόνο, έτσι και φέτος στις 11 Μαΐου είναι η γιορτή της μητέρας που μπορούμε να τιμήσουμε ένα από τα πιο αγαπημένα μας πρόσωπα. Εμείς βρισκόμαστε εδώ στο Νέο Κόσμο, σε ένα ανθοπολείο με τον κύριο Κολοβό, τον κύριο Δημήτρη Κολοβό. Καλό μεσημέρι. Να μας πει και για την κίνηση. Είναι ιδανικό μέρος για την γιορτή της μητέρας. Καλό μεσημέρι. Έτσι. Καλό μεσημέρι και σε εσάς και ευχαριστώ πάρα πολύ για την επίσκεψή σας στην επιχείρησή μου. Τι επιλέγει ο κόσμος? Είμαστε σε ένα ανθοπολείο για την μέρα της μητέρας. Θα έλεγα ότι γενικότερα, αν θέλουμε να επικεντρώσουμε σε συγκεκριμένο είδος λουλουδιού, αυτό θα ήταν πιθανό στο τριαντάφυλλο, αλλά επειδή αυτή η γιορτή τυχαίνει να είναι την Άνοιξη, πολλοί παιδιά, μεγαλύτεροι, μικρότεροι, προς τις μαμάδες τους, επιλέγουν και λουλούδια τα οποία έχουν να κάνουν με τα λουλούδια της εποχής, της Ανοίξεως δηλαδή, που μπορεί να συμπεριλαμβάνουν και τριαντάφυλλα και άλλα εποχιακά τεινά, σε συνδυασμούς διάφορους. Δεν υπάρχουν δηλαδή κανόνες. Έχει αρχίσει και έχει γίνει μόδα, κύριε Κολοβέ, και ο συνδυασμός με κάποιο άλλο διακοσμητικό, με κάποια άλλα στοιχεία, εν πάση περιπτώσει αναμνηστικά, βλέπουμε αρκουδάκια, άλλα δεδομένα, έτσι τα προτιμούν. Ποια οι περισσότεροι επιλέγουν την παραδοσιακή ανθοδέσμη, έστω και το ένα άνθος? Όχι πολλοί, αλλά δεν είναι και λίγοι. Κάποιοι τέλος πάντων πελάτες ή αυτοί που θέλουν να δώσουν δώρο στη μαμά μπορεί να συνοδεύσουν το κύριο δώρο που είναι τα λουλούδια τους με κάποιο αξεσουάρ, όπως αυτά από τα οποία αναφέρατε προηγουμένως. Καρδούλες, μικροαρκουδάκια, μπαλονάκια και τέτοια πράγματα. Δίνουν ένα πιο χαρούμενο τόνο στο ήδη όμορφο βέβαια χαρακτήρα και αίσθηση που προξενεί ένα λουλούδι. Να ρωτήσω αν σας έρχονται και μικρά παιδιά, αν έτσι με το χαρτζηλίκι, με τα 2-3 ευρώ, αν σας έρχονται και σας λένε να πάρω ένα λουλούδι για τη μαμά μου, ίσως και από τα προηγούμενα χρόνια τώρα, γιατί ένα πιτσιρίκι θα έρθει αυθημερών, φαντάζομαι, να ψωνίσει κατά πάσα πιθανότητα. Η απάντηση είναι ναι. Αρκετά πιτσιρίκια έρχονται για να πάρουν λουλούδι για τη μαμά τους. Σε κάποια από αυτά, δεν σας κρύβω, μπορεί να τα προσφέρουμε και δωρεάν, παρότι ένα τριαντάφυλλο θα κόστιζε 2-3 ευρώ στην καλύτερη των περιπτώσεων. Και υπ' αυτήν την έννοια, αυτή η γιορτή κατατάσσεται ίσως η πιο, όχι πολύ πληθής όσον αφορά την πελατεία που θα καταναλώσει λουλούδια, αλλά η πιο ευρεία σε ηλικιακές ομάδες, από μικρά παιδιά μέχρι πολύ μεγάλοι άνθρωποι, 50-60 ετών, που ακόμα οι μαμάδες τους είναι εν ζωή, που προσφέρουν λουλούδια. Σε αντίθεση που πιθανώς πολλοί κόσμος νομίζω ότι μπορεί να είναι ο Βαλεντίνος, αλλά εκεί μόνο οι ερωτευμένοι θα προσφέρουν λουλούδια στους υπόλοιπους, οπότε είναι ήδη μεγάλοι αυτοί. Δεν είναι σίγουρα πιτσιρίκια. Ο έρωτας έρχεται και παρέρχεται, έτσι. Η μάνα είναι μόνο μία. Τι έλεγες, αγαπητέ, συγγνώμη, να σε ακούσουμε. Τι ρώτησες? Αν έχει ξεκινήσει η κίνηση για την ημέρα αυτή, και η απάντηση είναι ναι, έχει ξεκινήσει η κίνηση. Η επιχείρησή μας δέχεται παραγγελίες και ιντερνετικά μέσα από το webshop που έχουμε στήσει εδώ και αρκετά χρόνια. Και έτσι έχουμε τη χαρά να λαμβάνουμε παραγγελίες από όλα τα μέρη του κόσμου ήδη για την ημέρα αυτή. Έτσι, και μια παραγγελία που να θυμάστε, κύριε Κολοβέ, κάτι που να σας έχει κάνει εντύπωση, είτε για το είδος, είτε για το μέγεθος της παραγγελίας, είναι κάτι που θυμάστε όλα αυτά τα χρόνια? Κάτι ξεχωριστό. Κάτι ξεχωριστό μπορώ να αναφερθώ ίσως σε ένα μεγάλο αριθμό τριανταφύλλων που πουληθήκανε κάποια φορά προς τη μαμά κάποιου κυρίου. Φανταστείτε πόσοι το έχουν κάνει, που ο κύριος Κολοβός δεν μπορεί να ξεχωρίσει. Τι λέτε, παρακαλώ, συγγνώμη. Πολλά τριαντάφυλλα, ναι, ήταν πάνω από 200 τριαντάφυλλα, αυτά τα οποία μονομιάς πήγανε ως δώρο στη μητέρα του. Υπέροχο. 200? Ναι. Λοιπόν, εκεί τώρα που τα βλέπεις, αγαπητέ, εσύ και τα βλέπεις από κοντά, τι θα επέλεγες ο ίδιος, έτσι να δώσουμε και ιδέες και για ανθρώπους οι οποίοι τώρα αυτή τη στιγμή λένε μην το ξεχάσω και πρέπει να επιλέξω κι εγώ το κατάλληλο άνθος για τη μαμά μου. Δεν έχει σημασία, είπαμε, αν είναι ένα ή αν είναι μπουκέτο, αν είναι ανθοδέσμη. Τι σου τράβηξε σαν την προσοχή εκεί? Δεν έχει σημασία είτε ένα.
Ένα κόκκινο τριαντάφυλλο είναι αρκετό, είτε 1 είτε 200. Η αγάπη νομίζω ότι είναι η ίδια. Η κίνηση μετράει. Έτσι. Αλλά νομίζω θα πάρω συμβουλές από τον κύριο Κολοβό και θα επιλέξω το καλύτερο και εγώ. Τέλεια, τέλεια, τέλεια. Λοιπόν, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να έρθει να ψωνίσει ο κόσμος. Να θυμάται έστω ότι και συμβολικά μετράει. Ο κύριος Κολοβός, αγαπητός Ταγκαλής, κυρίες και κύριοι, από τη Νέα Σμύρνη μαζί μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ και εγώ. Λοιπόν, Σας και ευχαριστώ ιδιαίτερα. να είστε καλά, να είστε καλά. Να πάνε όλα καλά και για όλους. Είπαμε, οι μανούλες πάνω απ' όλα.